Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο από το The Yapper is Yapping. Ένα νέο επεισόδιο και αυτή τη φορά είναι σε άλλο στούντιο και με παρέα. Ναόμι, πες γεια. Ναόμι. Λοιπόν, για όσους δεν καταλάβατε, όποιος δεν έχει μυαλό έχει πόδια. Γιατί αυτή τη στιγμή, ενώ ήξερα ότι θα κάνω γύρισμα σε άλλο μέρος, από το γνωστό, έχω φέρει το μικρόφωνο, αλλά δεν έχω φέρει το actual μικρόφωνο. Οπότε τι κάνω, χρησιμοποιώ το iPhone 15, το οποίο έχω βάλει τα ακουστικά τα AirPods, όχι AirPods, τα AirPods, και αυτή τη στιγμή γράφουνε μέσα από το μικρόφωνο αυτό. Οπότε βλέπουμε το ότι για άλλη μια φορά η Apple μας σώζει. Πήγα να πω το όνομα της πρώην μου. What? Ναι. Οκ. Και επιστρέφουμε. Μπορεί να ακούτε κάτι κρατσακρούτσα. Είναι το τζάκι το οποίο αποφάσισε τώρα να πάρει φωτιά ξαφνικά και να δουλέψει. Και το fireplace, the fireplace is fireplacing. Ναόμι, πες γεια στον κόσμο. Ναόμι. Πες γεια. Τι, να πεθάνει ο κόσμος? Στα αρχίδια σου. Πες γεια στον κόσμο. Η Ναόμι με συχαίνεται, θεωρώ. Πες γεια. Δείξτε τα δόντια σου, πες γεια σας. Μπράβο. Λοιπόν, η Ναόμι μου κάνει τώρα στο side του. Με ξεφτιλίζει στην κάμερα. Έλα εδώ. Έχω μάθει ότι τα σκυλιά. Δεν κοιτάω. Έχω μάθει ότι τα σκυλιά ανεβάζουν τα views. Ισχύει? Η Ναόμι δεν θέλει να είναι καθόλου εδώ που είναι. Πες γεια στον κόσμο. Πες γεια. Μαλάκα, μην με κοιτάς έτσι. Λοιπόν, κανένα σκυλί δεν ταλαιπωρείται σε αυτό το γύρισμα. Και όσο και να φαίνεται ότι ταλαιπωρείται, Ναόμι. Η Ναόμι θέλει να φύγει. Είναι fact. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο μπορεί να είναι το τελευταίο, είναι το τρίτο επεισόδιο, αλλά όπως φαίνεται θα είναι και το τελευταίο γιατί θα είναι προφητικό. Θα μιλήσουμε. Κάτσε, παιδί μου. Θα μιλήσουμε για το cancel culture και για το πόσο πολύ με ενοχλεί όλο αυτό το ψευτο cancel culture που επικρατεί. Κάτσε εδώ πέρα, κοιμήσου, ξάπλωσε. Μπράβο. Όχ, την πιάσανε τα zoomies της τώρα. Αυτό ήταν. Λοιπόν, θα μιλήσουμε λοιπόν για το cancel culture και με έμπιστες πηγές από το ChatGPT. Μην περιμένετε κάτι καλύτερο. Δεν μπορώ. Πες γεια. Πες γεια στον κόσμο. Κλαίω. Λοιπόν, και με έμπιστες πηγές λοιπόν, όπως έλεγα, από το ChatGPT, θα κάτσουμε λίγο να το αναλύσουμε. Το podcast, το vidcast αυτό που έχουμε εδώ πέρα, ξέρετε όλοι ότι είναι λίγο περίεργο και ότι ρε παιδί μου, ναι μεν, αλλά. Δηλαδή, ναι μεν το χρησιμοποιούμε το αυτή. Λοιπόν, ναι μεν το χρησιμοποιούμε και κάνω yapping, που πραγματικά το yapping είναι ό,τι καλύτερο έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου και το κάνω συνέχεια και ποτέ δεν το έβγαζα σε κάμερα. Οπότε τώρα που το βγάζω και σε κάμερα θα είναι γαμάτο. Λοιπόν, ξαφνικά η φωνή μου έκλεισε. Γενικά δεν ξέρω, θέλω να μου πείτε λίγο και εσείς πώς ήταν το προηγούμενο επεισόδιο. Βασικά δεν ξέρω τι βλέπετε. Βλέπετε το καλό ή το. Όχι, δεν βλέπετε το. Εντάξει, κλαίω. Λοιπόν, γενικά το συγκεκριμένο podcast και το συγκεκριμένο είδος podcast μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί πολύ απλά μπορώ να κάθομαι και να κράζω τους πάντες και τα πάντα και κανείς να μην μου λέει τίποτα. Γιατί πολύ απλά αυτό ακριβώς είναι ο ρόλος του podcast. Είναι ο Yapper να κάνει yapping. Λοιπόν, θα μιλήσω λίγο με βάση κάποια στατιστικά τα οποία έχω βρει, τα οποία όταν αποφασίσω να το ανοίξω, θα χρησιμοποιήσω το ChatGPT, το λέω από τώρα ότι να ξέρετε για τα στοιχεία, το οποίο να σας πω την αλήθεια, το οποίο είναι τρελό.
είναι τρελό αυτό που θα πω, αλλά το ChatGPT τελικά δεν είναι τόσο τέλειο όσο μας το δείχνουν. Και let me explain τι εννοώ. Έχω πάρει τα AirPods Max, Pro Max, πώς καταλέγονται αυτά τα ακουστικά. Και είχα ρωτήσει το ChatGPT και του λέω, να σου πω, μπορώ να συνδέσω τα AirPods Max να τα συνδέσω με καλώδιο σε υπολογιστή και όλα αυτά. Και ήρθε τηλέφωνο και μου κάνει, ναι μπορείς, μόνο σε iPad και σε Mac. Τα σύνδεσα στο Mac, δεν. Μου συνδέονταν με Type-C. Του ρωτάω, μπορώ να τα συνδέσω με Type-C ή μπορώ να τα συνδέσω με 3.5. Μου λέει δεν υπάρχει επίσημο καλώδιο 3.5 από την Apple, αλλά μπορείς να βρεις και να το συνδέσεις. Οπότε πήγα, έδωσα 20 ευρώ. Μαλάκα, μιλάμε, είμαστε σοβαροί. Ένα καλώδιο της πούτσας και έκανε 20 ευρώ. Τρελό. Και μου λέει ότι αν το αγοράσεις αυτό το καλώδιο θα μπορείς να το συνδέσεις. Λέω, OK, θα το κάνω έτσι. Πάω, το συνδέω και δεν έπαιζε μουσική. Και μετά έψαξα στο Google και είδα ότι δεν υποστηρίζουν τα AirPods Max, πώς λέγονται αυτά, δεν υποστηρίζουν wired connection ακόμα. Και είμαι σε φάση, δίνεις 500 ευρώ, 550 πόσο κάνανε, γιατί, για να μην μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Και θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω αυτά τα ακουστικά εδώ πέρα, ξέρω εγώ, που κάνουν 20 ευρώ, 25. Λοιπόν, δεν ξέρω. Anyway, μήπως να αρχίσουμε να κάνουμε cancel το ChatGPT? Όχι. Λοιπόν, έκανα μια ερώτηση. Βασικά έκανα κάποιες ερωτήσεις στο ChatGPT να μας απαντήσει. Μία από αυτές ήταν ποια άτομα μέσα στο 2024 έγιναν cancelled. Και δεν θα μιλήσουμε για αυτή. Θα μιλήσουμε όμως για το ποια είναι το public. Θα μιλήσουμε βασικά για αυτά. Θα μιλήσουμε λίγο πιο μετά. Αλλά ρώτησα και το ChatGPT και του είπα ποια είναι το public opinion επάνω στο κομμάτι του cancel culture. Και αυτό που μου είπε είναι ότι δεν έχει κάτι συγκεκριμένο να μας πει, γιατί η κάθε άποψη έχει μια μεγάλη variety, μια μεγάλη ποικιλία. Μου έχει κολλήσει το μυαλό. Μια μεγάλη ποικιλία από απόψεις. Μερικοί πιστεύουν, λέει, πως όντως έχει βοηθήσει και μας έχει πει ότι λέει βασικά εδώ πέρα, βρήκε αυτό το survey ότι 44% των Αμερικανών έχουν ακούσει έστω και έχουν ακούσει για το cancel culture και λέει ότι 49% βρήκαν ότι, λοιπόν λέει, among those 49% viewed as actions to hold others accountable. Και σου λέει ότι 49% του βρήκαν ότι το cancel culture θα βοηθήσει στο να μοιράσει, κατανέμει ποιος φταίει γιατί ψεύδησα ποιος φταίει σε τι. Λέει το 14% το είδε σαν censorship και ενώ το 12% το έκανε perceive σαν mean, ότι όλο αυτό το πράγμα είναι κακό. If you ask me, δεν ξέρω. Λέει εδώ πέρα ότι μέχρι τον Ιούλιο του 2020 ένα poll έδειξε πως το 44% ήταν disappointed από το cancel culture, το 32% έκανε approve, ενώ λέει το 24% ήταν αναποφάσιστοι. Και έλεγαν ότι 46% επιπλέον το βρήκαν πως το cancel culture έχει πάει υπερβολικά πάρα πολύ. Και μετά μας λέει εδώ πέρα ότι το Νοέμβριο του 2021, ένα poll που έγινε, το τελευταίο poll που έχει γίνει σε αυτό, λοιπόν λέει εδώ πέρα ότι 71% of registered voters felt cancel culture had gone too far with similar sentiments across political affiliations. Και μας λέει λοιπόν ότι, εντάξει, αυτό δεν κόλλασε τόσο πολύ τώρα που το ξαναδιάβασα, αλλά έπρεπε να το πω κι εγώ, γιατί το βρήκα. Βασικά μου το βρήκε το ChatGPT, οπότε πρέπει να σας το ανακοινώσω. Και γενικά, ρε παιδί μου, αν με ρωτάς ποια είναι η άποψή μου πάνω στο cancel culture, θα πω πως αν υπήρχε κάποιος ο οποίος πάει πιο κόντρα στο cancel culture, είμαι εγώ. Και let me explain. Πολλά πράγματα και κυρίως το humor δεν μπορείς να το ελέγξεις και δεν μπορείς να βάλεις κουτάκια και να πεις αυτό είναι politically correct, αυτό είναι politically mη correct. Γιατί πολύ απλά, όπως και να το κάνουμε, το humor και το αστείο είναι δύο πράγματα τα οποία δεν μπορούν λάθος. Το humor και το cancel
και το politically correctness βασικά, πολλές φορές δεν πηγαίνουν μαζί. Έχουμε μεγαλώσει, και μη μου λέτε τώρα ψέματα, δεν έχετε μεγαλώσει, έχουμε μεγαλώσει με πρότυπα τα οποία κάνουν το ακριβώς αντίθετο. Υποβιβάζουν άτομα για να προσφέρουν γέλιο, έχουν καταστρέψει οικογένειες από αυτό. Και εδώ πέρα, όλοι, το πρώτο όνομα το οποίο σας έχετε στο μυαλό είναι ο Σεφερλής. Για μένα ο Σεφερλής, ανεξάρτητα από το τι άνθρωπος είναι, γιατί συνέχεια μιλάω και λέω ότι ο Μάρκος έχει βοηθήσει τον έναν, ο Μάρκος έχει βοηθήσει τον άλλον, ο Μάρκος έχει βοηθήσει τον παράλλον. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό, μας ενδιαφέρει το τι προσφέρει. Και πολλοί το θεωρούν ότι αυτό που προσφέρει είναι πολύ εύκολα μπορεί να γίνει cancelled, το σωστό. Αλλά η άποψή μου είναι ότι το αστείο δεν θα πρέπει να πιάνεται στο cancel culture. Τι εννοώ? Το τι θα πει ένας άνθρωπος στα όρια της πλάκας δεν έχει απολύτως καμία σχέση με το τι πραγματικά πιστεύει. Δηλαδή, το γεγονός αυτό που είχε γίνει το καλοκαίρι, που ο Σεφερλής είχε κάνει τον ήμο και έλεγε, ρε παιδί μου, που το έδειχνε όλο αυτό το πράγμα, δείχνει το γεγονός ότι απλά θέλουμε να πέσουμε πάνω σε έναν άνθρωπο, να τον κατασπαράξουμε. Γιατί όταν το είχα δει, και το είδα και αργά, δηλαδή σκεφτώ ότι το είδα Αύγουστο, είχα πάει στην παράσταση και το βλέπω και λέω, μαλάκα, θα φάει πολύ cancel για αυτό που έκανε. Και μετά, όντως, το Σεπτέμβριο, τελείως out of the blue, εμφανίστηκε και είπε ένας ότι για το Σεφερλί, ότι ο Σεφερλής κοροϊδεύει τον ήμο, ο Σεφερλής κάνει το ένα, ο Σεφερλής κάνει το άλλο. Και έχω μείνει μαλάκας και λέω, κοροϊδεύει από πού και ως πού. Απλά έχει ενώσει κάποια σκετσάκια. Έχει τότε που έκανε το γκέι και με το τυγρέ και το λαπαρδαλές το Σουλεμάρκο Μεγαλοπρεπής, και το έχει ενώσει και το έχει κάνει όλο αυτό σε συνδυασμό πώς ήταν στο σήμερα. Όπως είχε κάνει και με τον Περικλή Κόκκινο, που είχε κάνει και με με τη Χατζηβασιλείου ένα πακέτο αναμνήσεις, που τώρα το έκανε με βάση τη Ζήνα και έλεγε δεν είχα να φάω χάμπουργκερ, δεν είχα να φάω cheeseburger και όλα αυτά, ρε παιδί μου. Τώρα αυτό είναι άσχετο, απλά ήθελα να πω ότι απλά το ένωσε και το έφεραν οι συνθήκες στο ότι πριν από 10 χρόνια, ξέρω εγώ, λέγαμε για το γκέι και υπήρχαν οι γκέι στο προσκήνιο, και τώρα ξαφνικά εμφανίστηκε ένα νέο είδος στο μυαλό των 50-60, το non-binary, το οποίο είναι ότι δεν το ξέρω καλά, δεν το έχω μελετήσει το θέμα, οπότε δεν θέλω να πάρω κάποιον στο λαιμό μου από αυτό. Το cancel culture με ενοχλεί πάρα πολύ, γιατί πολύ απλά είναι τόσο ψεύτικο και δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να είναι 100% politically correct, αν το πάμε έτσι. Και τι εννοώ? Μπορεί να βγαίνουμε στο δημόσιο λόγο και να λέμε αυτό που λες δεν είναι politically correct, σε κάνω cancel, και να πηγαίνεις, ξέρω εγώ, με την παρέα σου και να κάνεις το ίδιο αστείο και να το κάνεις και ακόμα χειρότερο. Γιατί ξέρω πάρα πολύ κόσμο ο οποίος, για παράδειγμα, άλλο παράδειγμα, η Super Kiki που πήγαν να την κάνουν cancel. Να, και η Ναόμι συγχύστηκε. Ναόμι, τι λένε, το αυτή? Λοιπόν, όπως και με τη Super Kiki, ξέρω πάρα πολλούς οι οποίοι έλεγαν, όταν η Super Kiki, την κεφαλικό τώρα αυτό, και είπε ότι ο Μάστορας κάνει μαγιολίκια και επειδή είναι Αλβανός, και βγήκανε όλοι και την κράζανε εκ μέρους του Μάστορα, ξέρω πάρα πολλούς Αλβανούς οι οποίοι πηγαίνουν και λένε θα σε κλέψει, είμαι Αλβανός. Ή ξέρω εγώ, είχα μια κοπέλα στο γραφείο η οποία ήταν στην Αλβανία, okay, και δεν είχε τίποτα, ποτέ δεν το έκρυψε και και μπράβο της, ξέρω εγώ. Κανείς δεν κρύβει την εθνικότητά του και κανείς δεν θα έπρεπε να την κρύβει. Λοιπόν, και κάτι λέγαμε και της είπα κανονικά εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Και κάνει τι, επειδή με την Αλβανία δεν σημαίνει ότι θα μου δώσει το δικαίωμα να μιλάω. Κάτι τέτοιο. Και ήταν τελείως για πλάκα. Φάνηκε ότι δεν την πείραξε, όπως και κανέναν άνθρωπο. Ή ξέρω εγώ, πάρα πολλοί κόσμος
ξέρω πάρα πολύ κόσμο. Ωραία ελληνικά. Ξέρω πάρα πολύ κόσμο ο οποίος θα πάει και θα σου πει από την Αλβανία άτομα. Θα πάνε και θα κάνουν αλβανικές φωνές. Ή ξέρω εγώ θα σου πει. Ξέρω και εγώ τι θα σου πει. Με τη φωνή την αλβανική, την στερεοτυπική. Ενώ όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν μεγαλώσει στην Ελλάδα. Και ρε παιδί μου, με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Το cancel culture και ότι το cancel, θα σε κάνω cancel επειδή με είπες Αλβανό, θα σε κάνω cancel επειδή με είπες χοντρό, θα σε κάνω cancel επειδή δεν ξέρω και ό,τι. Όχι. Το cancel δεν πρέπει να υπάρχει σε τέτοια θέματα. Να υπάρχει σε θέματα πιο σοβαρά. Λοιπόν, επίσης, ρώτησα το ChatGPT και του είπα να μου πει διάσημους ανθρώπους, Greek celebrities who are cancelled. Και αυτά που μου έβγαλε τα ονόματα έχουν κάνει κάτι. Και let me explain. Δημήτρης Λιγνάδης. Όλοι νομίζω ξέρουμε τι έκανε ο Λιγνάδης. Μετά η λίστα γίνεται καλύτερη. Πέτρος Φιλιππίδης. Όλοι ξέρουμε τι κατηγορείται ότι έχει κάνει ο Φιλιππίδης. Όπως και ο Λιγνάδης. Όλοι ξέρουμε τι κατηγορείται ο Λιγνάδης. Μετά τι άλλο έχει. Να, μετά έχει βλέπω εδώ πέρα, Παρασκευή Βούλα Παπαχρήστου, που τον Ιούλιο του 2012 είχε πάει και είχε ανεβάσει with so many Africans in Greece, the West Nile mosquitoes will at least eat homemade food. Και γι' αυτό λόγο την κάνανε cancel. Ή λέει εδώ πέρα ότι ο Φιλιππίδης ήταν γνωστός actor και έχει κάνει όλα αυτά που έχει κάνει η Misconduct, και μετά έχει άλλο άτομο το οποίο, που το είδα, τώρα το είδα, το χάσα. Λοιπόν, και έχει άλλο ένα όνομα, τον Ηλία Κασιδιάρη. Εδώ το cancel culture έχει δουλέψει πάρα πολύ καλά. Και καλά έκανε και δούλεψε το cancel culture. Αλλά δεν έχω δει έναν άνθρωπο από όλους αυτούς που λένε για το cancel culture και λένε να τους νοιάζει και να έχουν στεναχωρηθεί τόσο πολύ που κατηγορήθηκαν, λέω, που έχουν μπει τα άτομα αυτά στη φυλακή. Όσοι έχουν μπει από αυτούς. Σχεδόν κανένας, πέρα από τον Κασιδιάρη, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και μετά, ρε παιδί μου, όλο αυτό το cancel και όλο αυτό το ψεύτικο, συγγνώμη που σκουπίζω τη μύτη, αλλά τρέχει πάρα πολύ η μύτη μου, και αυτό που έλεγα για το όλο αυτό το cancel και το όλο αυτό πόσο ψεύτικο είναι, ρε παιδί μου, είναι πάρα πολύ ψεύτικο. Είναι πάρα πολύ κουραστικό το γεγονός ότι θα πρέπει να προσέχουμε τι θα λέμε. Και όλο αυτό κάποια στιγμή θα γίνει μέρος της κοινωνίας μας. Αλλά γιατί πρέπει να γίνει? Αυτή είναι η σωστή ερώτηση. Γιατί πρέπει να προσέχουμε τι λέμε? Γιατί πρέπει, δεν σου λέω να πας σε έναν άνθρωπο, αυτό θα έρχεται σε κόντρα με τα άλλα που έλεγα στο προηγούμενο podcast, ότι και καλά για την κακία που υπάρχει στο social media. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να υπάρχει τόση κακία στον κόσμο εκεί έξω. Αλλά παράλληλα πρέπει να είμαστε και να προσέχουμε τι λέμε για το cancel culture. Γιατί όλα αυτά, όταν είμαστε με μια παρέα, εξαφανίζονται. Δεν έχω ακούσει ένα άτομο, το πιο politically correct άτομο να θες να ακούσεις, δεν το έχω ακούσει να είναι politically correct με την παρέα του. Και αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό, έτσι. Δηλαδή, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Δεν μπορείς να είσαι 24/7 politically correct. Γιατί κάποια αστεία, κάποια γαμημένα αστεία, όπως και να το κάνουμε, θα είναι πιο αστεία αν είναι ρατσιστικά ή ομοφοβικά. Και αυτό που λέω τώρα είναι πάρα πολύ άσχημο, το ξέρω. I know. Αλλά πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Γιατί αν είναι έτσι, σε λίγο καιρό δεν θα μπορούμε να κάνουμε αστείο ούτε με σκυλιά. Δηλαδή τώρα, αν πάω και την ξυπνήσω αυτή να είναι οπ, και με δαγκώσει, θα είναι ρατσίστρια, αν το πάμε έτσι. Εγώ την ενόχλησα γιατί κοιμόταν τώρα. Και εγώ πήγα τώρα, ξύπνησε. Πήγα τώρα και την ενοχλώ. Τώρα δηλαδή έχει το δικαίωμα να με δαγκώσει αν θέλει. Αλλά δεν το κάνει γιατί η Ναόμη είναι η καλύτερη. Και let me explain, το λέω συνέχεια, αλλά πραγματικά
αν υπάρχει κάτι το οποίο με ενοχλεί πιο πολύ από από τους ανθρώπους τους οποίους δεν κάνουν μπάνιο και βρωμοσκυλάνε, είναι αυτό. Είναι το cancel culture. Δηλαδή δεν μπορείς να πηγαίνεις και να κάνεις cancel ανθρώπους έτσι, με το έτσι θέλω. Δεν μπορείς δηλαδή να δεις κάποιον και να του πεις ότι να τον κάνεις cancel από το τίποτα, επειδή ξέρω εγώ μπορεί να έκανε αναφορά σε ένα θέμα το οποίο για σένα να είναι triggering. Και ούτε μπορώ, πραγματικά σας το λέω, που είπα τη λέξη triggering. Λοιπόν, με ενοχλεί πάρα πολύ το γεγονός ότι πρέπει να είμαστε τόσο politically correct, που πρέπει να προσέχουμε και το τι λέμε. Αυτό είναι το politically correct και το all. Βλακία είπα τώρα. Αλλά θα σας πω, έχω δει πάρα πολλά βίντεο και δεν θα πω από ποιον creator, από διάφορους creators της σημερινής μας εποχής, οι οποίοι είναι σε φάση το επόμενο βίντεο που ακολουθεί είναι πάρα πολύ triggering, αν έχεις ζήσει από κάποια τέτοια εμπειρία, καλά θα κάνεις να βγεις ή να το κλείσεις ή προχωρά το στα 0.25, ξέρω εγώ. Αυτό το πράγμα από τη στιγμή που ένας άνθρωπος μπαίνει σε αυτό το βίντεο και πηγαίνει να δει το βίντεο σου, έχει δει τον τίτλο, ο οποίος λέει, για παράδειγμα, θα πω ένα τυχαίο παράδειγμα, σχολιάζω τη διαμαρτυρία των τεμπών. Αυτός ο άνθρωπος ξέρει ότι μέσα σε αυτό το βίντεο θα δει βίντεο από την πορεία, θα δει από την αστυνομική βία η οποία παίχτηκε, θα δει από άτομα τα οποία έκαναν επίθεση στην αστυνομία. Θα τα δει όλα αυτά και το ξέρει. Δεν μπορείς να πηγαίνεις και να του λες, αν είναι triggering για σένα, καλό θα κάνεις να προχωρήσεις στο 2.30. Δεν θα έμπαινε καν στον κόπο να το δει το βίντεο σου, αν δεν ήθελε να δει τα βίντεο. Δεν ξέρω, απλά και αυτή τη στιγμή κάνω τεράστια γενίκευση και το ξέρω ότι κάνω γενίκευση, αλλά πραγματικά σας το λέω, με ενοχλεί πάρα πολύ το γεγονός ότι δεν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος να μην σκέφτεται να πει κάτι στην τηλεόραση ή να πει κάτι στο ίντερνετ και να ξέρει ότι δεν θα φάει cancel. Όλοι οι άνθρωποι, είτε είναι μικροί creators είτε είναι μεγαλύτεροι creators, όλοι σκεφτόμαστε το γεγονός ότι μην πω κάτι και φάω cancel. Γιατί πολύ απλά δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Και ο Σεφερλής που τον κράζουμε συνέχεια, γιατί ο Σεφερλής πουλάει, αντικειμενικά μιλώντας, αν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πουλάει, είναι ο Σεφερλής. Και ο τυπάς έχει καταφέρει ό,τι καταφέρει μόνος του και το πάει τρένο. Λοιπόν, εγώ θέλω να βάλω ένα κομμάτι από το... δεν είναι μεγάλο, είναι νομίζω 1 λεπτό. Ναι, 1 λεπτό είναι. Το οποίο μιλάει ο Light, τον οποίο Light ξέρετε ότι τον έχω πάρα πολύ ψηλά. Θα μου πεις μπράβο, συγχαρητήρια, αυτό είναι το επίπεδό σου. Αλλά όντως τον έχω πάρα πολύ ψηλά και είναι από το βίντεο που έκανε τώρα στην... Πού είχε πάει, όχι στη Σιγκαπούρη, σε μια χώρα, ξέρω εγώ, εκεί στην Ασία. Δεν έχει παραγίνει λίγο αυτό με το racing? Από ποια άποψη? Ότι έχει γίνει υπερβολικά πάρα πολύ soft. Κοίτα, σε κάποια πράγματα ναι, σε κάποια πράγματα όχι. Σίγουρα το political correctness έχει γίνει λίγο μάστιγα. Γι' αυτό υπάρχει και αυτή η τεράστια ανάγκη από τους ανθρώπους για άτομα τα οποία δεν είναι politically correct και βγαίνουν και λένε χοντράδες και γι' αυτό γίνονται διάσημοι. Γιατί ο κόσμος έχει βαρεθεί το πολύ political correctness. Το political correctness χρειάζεται σε έναν βαθμό, ρε φίλε. Δηλαδή, πολλά πράγματα από αυτά που λέγονται και γίνονται και γινόταν αυτά τα χρόνια δεν είναι αναγκαστικά μόνο racist. Μπορεί να είναι ομοφοβικά, μπορεί να είναι offensive. Αλλά σίγουρα όχι στο βαθμό στον οποίο θέλουν να μας το πλασάρουν. Δηλαδή, έχει γίνει λίγο και παιχνίδι των media όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, είμαστε αυτή η ομάδα των ανθρώπων είναι outraged με αυτή την ομάδα των ανθρώπων, γιατί αυτή η ομάδα των ανθρώπων έκανε αυτό. Και σφάζονται οι μεν με τους δε και γίνεται και καλά. Γιατί κάποιος είπε, ο Μάρκος Εφερλής βγήκε. Είναι και λίγο μια τακτική χειρισμού της κοινής γνώμης μακριά από τα σημαντικά ζητήματα. Δηλαδή, του λέει πεθάνανε τόσοι άνθρωποι στα Τέμπη, δεν καταδικάσαμε ποτέ κάποιον για τη δολοφονία. Το δυστύχημα το λέμε ατύχημα. Πήγαμε πετώσαμε από πάνω. Δεν ασχολείται κανείς με αυτό στα κανάλια. Με τι ασχολούνται? Ο Μάρκος Εφερλής κάνει καρικατούρα τους γκέι. Ο Μάρκος Εφερλής κάνει καρικατούρα τους γκέι εδώ και 50 χρόνια. Θα σας το πω. Ποιο είναι το line μεταξύ? Αυτό. Μόνο και μόνο που το ακούτε και από έναν άλλον άνθρωπο, ο οποίος άλλος άνθρωπος
ο μπρο δεν φοβάται να γίνει cancel. Ο μπρο έχει βάλει στην ταινία του, έκανε ολόκληρη ταινία, το 2 years no cap, βασικά 2 years of light, τα οποία έβαλε την τύπισσα που σχολίαζε και έλεγε καλά αυτός που κάθεται και τραγουδάει για γυναίκες και υποβιβάζει τις γυναίκες και αυτός το έβαλε σε μια ταινία, το έβαλε στην ταινία του. Ρε παιδί μου, το cancel culture είναι ok σε μερικά πράγματα. Δηλαδή, σε αυτό που έγινε στο να μιλήσουν οι γυναίκες ή να μιλήσει ο κάθε άνθρωπος, είμαι full υπέρ. Ναόμι κοιτάει την οθόνη, είναι η ιδέα μου. Ναόμι, κοιτάει την κάμερά της. Τι γλυκούλικο. Μα δεν μπορώ τώρα, θέλω πάρα πολύ να το πιάσω, να το χαϊδέψω. Στο ποδαράκι του. Λοιπόν, και ρε παιδί μου, όλο αυτό το cancel culture, ναι μεν μπορεί να βοηθήσει, αλλά από την άλλη, αυτό που συμβαίνει, που έχει πάει σε ακριβώς αντίθετη πλευρά, όλο αυτό καταστρέφει τον κόσμο και καταστρέφει όλο αυτό που συμβαίνει. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι όλοι οι άνθρωποι μαζεύονται σε ένα μέρος και λένε, ξέρεις κάτι, θέλω να κάνω cancel αυτόν γιατί αυτά που λέει δεν μ' αρέσουν. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Να κάνεις cancel, γιατί να κάνεις cancel κάποιον και να του καταστρέψεις την καριέρα του επειδή δεν σ' αρέσουν αυτά που λέει και επειδή προβάλλει κακά πρότυπα με βάση τα δικά σου δεδομένα. Γιατί θεωρώ ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που πάνε τα παιδιά τους στον Σεφερλί ή που αφήνουν τα παιδιά τους να δούνε Super Kiki, γιατί και εκεί θεωρείται ένα άτομο το οποίο βρίζει, μιλάει λίγο πιο περίεργα, που δεν το δέχονται όλοι το χιούμορ της. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να στερήσεις το ψωμί σε κάποιον ηθοποιό, stand-up comedian ή ότι είναι εκεί. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να συμβεί αυτό. Η τέχνη υποτίθεται ότι είναι ελεύθερη. Και τα τελευταία χρόνια το μόνο που είναι ελεύθερο δεν υπάρχει κάτι. Όλα είναι ελεγχόμενα. Είτε θες να είναι η τηλεόραση που καλά κάνει και είναι ελεγχόμενη γιατί τη βλέπει πιο πολλοί κόσμος. Αλλά το YouTube, τα τραγούδια της Trap να είναι ελεγχόμενα, να μπει το Εσουρού που πήγε ο Sneak με το Kel, να κάνουν τι στο Εσουρού, να μιλήσουν γιατί, ή ο Ρακ που πήγε, να πούνε τι, ότι δεν τα έχουν ζήσει ή αν τα έχουν ζήσει ότι είναι βιώματά τους. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα καταντάει πάρα πολύ ψεύτικο, καταντάει πάρα πολύ ότι όλοι ζούμε σε μια ουτοπία. Δεν ζούμε σε ουτοπία. Είμαστε στην Αθήνα, η οποία Αθήνα είναι γκέτο, είναι σαν γκέτο. Και όχι σαν γκέτο, είναι γκέτο. Όπως κάθε μεγαλούπολη. Και πέρα από αυτό, όλα είναι ψεύτικα. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να είναι αληθινό και κάτι που να κρατάει. Δηλαδή, θα μιλήσω πάλι για το Σεφερλί. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα. Αλλά πραγματικά είχε βγει και είχε κάνει στο Super Mami, πώς το έλεγαν αυτή την εκπομπή στον Αντένα. Που ήταν και ώρα, ξέρω εγώ, υποτίθεται prime time, 9 η ώρα. Είχε βγει και είχε πει ότι την τυχερή, ξέρω εγώ, μίλαγε βασικά το θέμα για μια κοπέλα η οποία βιάστηκε ή πήγαν να τη βιάσουν και γυρνάει και λέει ο Μάρκος που έκανε την γριά, κρίμα ξέρω εγώ που δεν είχα πάει ή που ήταν, δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχε πει, ήταν πάντως πήγαινε αυτό ότι και καλά θέλει να τη βιάσει και είχε φάει τόσο κράξιμο. Δηλαδή θυμάμαι ότι έβλεπα τα stories στο Instagram από άτομα, από όλους να τον κράζουν. Και δεν θα κάτσω σε καμία περίπτωση να πω μπράβο για το που μιλάς για το βιασμό ή μπράβο ξέρω εγώ που γιατί όντως όλα αυτά τα πράγματα είναι κατακριτέα. Και όπως είδατε 2 άτομα από τα άτομα τα οποία έχουν γίνει cancel για την Ελλάδα έχουν κάνει προσπάθεια βιασμού ή έχουν βιάσει. Ακόμα δεν ξέρουμε. Αυτά θα μιλήσει η δικαιοσύνη. Δεν έχουμε εμείς καμία θέση να μιλήσουμε. Και απλά ρε παιδί μου κάθομαι και σκέφτομαι και βλέπω ότι ο Σεφερλής πουλάει. Ο Σεφερλής πουλάει και ο κάθε Σεφερλής. Ο Σεφερλής πουλάει επειδή δουλεύει τόσα χρόνια σκληρά και προσφέρει content. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος δεν δουλεύει δεν θα προσφέρει content, άρα οι πιθανότητες να γίνει cancel είναι λιγότερες.
Δηλαδή, όταν είχε βγει το Νίμο και τώρα το καλοκαίρι που ήταν ο Σεφερλής και έκανε το Δελφινάριο και είχε βγει ο Σεργουλόπουλος και είχε πει ότι αυτό πράγμα δεν είναι σωστό, δεν βοηθάει την κοινότητα, δεν. Ο Σεφερλής γύρισε και του είπε, όταν εσύ προσέβαλες, έκανες μίμηση, και όλοι όταν κάνουμε μια μίμηση το κάνουμε στο τέρμα αντίθετο, θα το πας τέρμα στην άλλη πλευρά. Δηλαδή όλοι όσοι κάνουν TikTok θα κάνουν μίμηση στο ψινάκι. Όλοι το έχετε δει. Θα είναι σφασί, Θεό, έλα μωρικουλή που πάω σε από εκεί πέρα. Και κάτι τέτοια. Και όλα αυτά, ρε παιδί μου, όλοι δείχνουν τον ψινάκι και κάνουν τον ψινάκι με βάση τη φωνή που είχε πριν από 10 χρόνια στην τηλεόραση, και όλοι αυτοί πηγαίνουν και λένε ότι και κάνουν τη μίμηση αυτή. Οπότε και ο Σεφερλής πήγε και τράβηξε λίγο παραπάνω και είπε ότι ο Σεργουλόπουλος τράβηξε, ξέρω εγώ, ή έδειξε λίγο παραπάνω την πλευρά, ξέρω εγώ, των ανθρώπων που είναι από την Κύπρο, από την Κρήτη, από το Πακιστάν, και έχουμε δει πάρα πολλά βίντεο του Σεργουλόπουλου να κάνει τον Ινδό. Δηλαδή αυτό γιατί να μην είναι cancelable και να είναι ο Μάρκος ο οποίος κάνει το non-binary άτομο. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό είναι τελείως υποκειμενικό και ότι όλο αυτό το πώς το κάνει perceive ο άλλος άνθρωπος, η πλευρά του, αν θα το πάρει με καλό τρόπο ή κακό τρόπο, όλα αυτά εξαρτώνται από το γεγονός αν έχεις καλή αν το συμπαθείς τον άλλον. Εγώ είπαμε το συμπαθώ το Σεφερλή, δεν θα το θεωρούσα ότι το κάνει για κακό. Το θέμα είναι να είμαστε αντικειμενικοί, και το θέμα είναι επίσης ότι πρέπει να προσέχουμε λίγο, γιατί μιλάμε για αγάπη, μιλάμε για και ξαφνικά βλέπουμε ότι όλα αυτά ξεχνιούνται όταν είμαστε σε μια παρέα ή όταν είμαστε μόνοι μας πίσω από κλειστές πόρτες. Όλα αυτά ξεχνιούνται, όλη αυτή η αγάπη, όλο αυτός ότι όχι, σε αγαπάω, όχι, όλα θα πάνε καλά, προσπάθησε, όλα αυτά. Και γενικά με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό, όλο αυτό το ψεύτικο. Γι' αυτό το είπα από την αρχή, ότι ό,τι ζούμε είναι ψεύτικο. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να ενδιαφέρεται για εσένα πέρα τον ίδιο στον εαυτό. Γιατί ακόμα και η σχέση σου, που μπορεί να τη βλέπεις τώρα και να λες θα δίνω τα πάντα για εκείνον, για εκείνη, ξέρω εγώ, ξαφνικά χάνεται. Και όλο αυτό γίνεται ένα τίποτα, γίνεσαι σε ένα blog στο Instagram, δεν μιλιέστε στο Facebook, και γενικά στο Facebook. Δηλαδή μπορεί να τη δεις την κοπέλα στο δρόμο και να μη σου πει ούτε ένα γεια. Και τώρα θα μιλήσω λίγο για άσχετο θέμα, με το θέμα μας, απλά τώρα επειδή μου ήρθε στο μυαλό, αυτό το φοβάμαι πάρα πολύ. Να δω την πρώην μου στο δρόμο και να μην μιλήσουμε. Anyway, αυτό ήταν το σημερινό μας επεισόδιο. Εύχομαι να σας άρεσε. Εύχομαι να σας κράτησα λίγο παρέα αυτή τη μισή ώρα, ξέρω εγώ, που κάνουμε το stream, το vidcast. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά. Γεια σας.